Το νερό αποτελεί το θεμέλιο της ζωής στον πλανήτη μας. Παίζει καθοριστικό ρόλο σε όλες τις πτυχές της ανθρώπινης ύπαρξης και της βιωσιμότητας του φυσικού κόσμου. Σήμερα βρισκόμαστε αντιμέτωποι με προβλήματα όπως η υπερεκμετάλλευση των υδατικών πόρων, η ρύπανση, η απώλεια βιοποικιλότητας και οι επιπτώσεις της κλιματικής κρίσης. Είναι προκλήσεις που αφορούν σε όλους και η συνεργασία και η δράση είναι απαραίτητες για να διασφαλιστεί η βιώσιμη διαχείριση του νερού και συνεπώς η βιωσιμότητα της ζωής στον πλανήτη μας. Με στόχο να συμβάλλουν στη μείωση των κοινωνικών και οικονομικών ανισοτήτων μεταξύ των κρατών μελών και την ενδυνάμωση των διμερών σχέσεων, οι 3 δότριες χώρες του Ευρωπαϊκού Οικονομικού Χώρου δημιούργησαν ένα μηχανισμό, ο οποίος αποτελεί εργαλείο χρηματοδοτικής ενίσχυσης σε 15 ευρωπαϊκά κράτη. Στο πλαίσιο αυτό, η Ελλάδα υπέγραψε συμφωνία με τις δότριες χώρες για υλοποίηση προγραμμάτων με χρηματοδότηση των EEA Grants. Με αποφάσεις του Υπουργού Περιβάλλοντος και Ενέργειας, χρηματοδοτούνται έργα ύψους 6,5 εκατομμυρίων ευρώ από το πρόγραμμα Διαχείριση Υδάτων, με τη συμμετοχή των EEA Grants να ανέρχεται στο 80% του κόστους των έργων και το υπόλοιπο 20% να καλύπτεται από το Ελληνικό Πρόγραμμα Δημοσίων Επενδύσεων. Το πρόγραμμα Διαχείριση Υδάτων καλύπτει ανάγκες διαχείρισης των υδάτων σε ευαίσθητες περιοχές και νησιά, με χρηματοδότηση έργων που αφορούν στην εξοικονόμηση ύδατος και στην παροχή πόσιμου νερού μέσω αφαλάτωσης, εφαρμόζοντας καινοτόμες πράσινες τεχνολογίες και αξιοποιώντας ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Έρευνες που θα παρέχουν δεδομένα και λύσεις για τη βελτίωση της κατάστασης των υδάτινων σωμάτων και τη βελτίωση της διαχείρισης των υδάτων. Και το μικρό σχέδιο επιχορήγησης για δράσεις ενημέρωσης και ευαισθητοποίησης. Σύμφωνα με το πρόγραμμα, υλοποιούνται και αναμένονται να ολοκληρωθούν έως τον Απρίλιο του 2024 σημαντικά έργα στη χώρα που αφορούν στο πολύτιμο πόρο, το νερό. Στο Ηράκλειο της Κρήτης, η Δημοτική Επιχείρηση Ίδρευσης Αποχέτευσης Ηρακλείου, σε συνεργασία με το Πολυτεχνείο της Κρήτης και τον Οργανισμό Ανάπτυξης Κρήτης, υλοποιεί ένα ολοκληρωμένο σύστημα ευφυούς διαχείρισης του δικτύου ίδρευσης της παλιάς πόλης του Ηρακλείου, το οποίο μέσω σύγχρονων τεχνολογιών συλλογής και διαχείρισης δεδομένων με βάση το Internet of Things, ανιχνεύει διαρροές και αλληλεπιδρά με τις βασικές παραμέτρους του δικτύου. Στο Αίγυο, η Δημοτική Επιχείρηση Ίδρευσης Αποχέτευσης Αιγείου, σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής, επεκτείνει το υφιστάμενο σύστημα ελέγχου διαρροών στο δίκτυο του Δήμου Αιγιαλίας, ενώ παράλληλα, αξιοποιώντας νέες τεχνολογίες, αναπτύσσει πλατφόρμα οπτικοποίησης πληροφοριών και αναγνώρισης διαρροών και αναπτύσσει σύστημα υποστήριξης λήψης αποφάσεων για τη μείωση της ποσότητας του νερού που διαρρέει, τον καλύτερο έλεγχο της ποιότητας και την ορθολογικότερη διαχείριση των παραμέτρων του δικτύου ίδρευσης. Στο Άργος, η Δημοτική Επιχείρηση Ίδρευσης Αποχέτευσης Άργους Μυκηνών, σε συνεργασία με το Εθνικό και Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών, προστατεύει τους διαθέσιμους υδάτινους πόρους και εξασφαλίζει την επάρκεια και την ποιότητα του πόσιμου νερού στις ιδρευτικές υποδομές του εσωτερικού δικτύου ίδρευσης της πόλης του Άργους, μέσω της προμήθειας τοπικών σταθμών παρακολούθησης διαρροών υδάτων και μέσω ανάπτυξης λογισμικού παρακολούθησης και αναγνώρισης διαρροών. Στην Αττική, ο Δήμος Μάνδρας Ιδηλίας θέτει σε λειτουργία προκατασκευασμένη καινοτόμα μονάδα αφαλάτωσης με επεξεργασία άλμης, η οποία συνδυάζεται με εφαρμογή ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Στα εσωτερικά δίκτυα της Δημοτικής Κοινότητας Πλατανιά Κρήτης γίνεται εγκατάσταση ηλεκτρονικού συστήματος εντοπισμού και ελέγχου διαρροών με 620 τοπικούς σταθμούς ελέγχου κατανάλωσης και ασύρματη μεταφορά δεδομένων. Στο Δήμο Θήρας, η Δημοτική Επιχείρηση Ίδρευσης και Αποχέτευσης, σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο του Στάβανγκερ της Νορβηγίας, αναβαθμίζει τις εγκαταστάσεις των μονάδων αφαλάτωσης με την εγκατάσταση μιας νέας μονάδας αφαλάτωσης στην Ίσο Θηρασιά και την κάλυψη της καταναλισκόμενης ενέργειάς της από ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Στην Κίμολο, ο Δήμος Κιμόλου, σε συνεργασία με το Γεωπονικό Πανεπιστήμιο της Αθήνας και την νορβηγική εταιρεία Vista Analyze, αυξάνει την παροχή νερού ίδρευσης με την κατασκευή μονάδας αφαλάτωσης αντίστροφης όσμωσης. Στην παραμυθία του Δήμου Σουλίου της περιφέρειας Ηπείρου, ο Δήμος, σε συνεργασία με το Εθνικό και Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών, το Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας, το Νορβηγικό Πανεπιστήμιο Επιστημών Ζωής και την εταιρεία ίδρευσης του Όσλου, εγκαθιστά 3 τοπικούς σταθμούς παρακολούθησης και ελέγχου ποσοτικών και ποιοτικών παραμέτρων των υδάτων. Στόχος του έργου είναι η βέλτιστη αξιοποίηση των διαθέσιμων υδάτινων πόρων μέσω της μείωσης των διαρροών, η διασφάλιση της ποιότητας του νερού, η προστασία του περιβάλλοντος και η προώθηση της αποδοτικότητας των πόρων. Στη Ζάκυνθο, το Πανεπιστήμιο Πατρών, σε συνεργασία με το Νορβηγικό Ινστιτούτο για την Ενέργεια και την Τεχνολογία, καθορίζουν και οριοθετούν τις περιοχές των υπογείων υδατικών συστημάτων της νήσου Ζακύνθου,
τα οποία παρουσιάζουν φαινόμενα εκτεταμένης ή τοπικής υφαλμύρινσης και εφαρμόζουν συγκεκριμένα μέτρα του Σχεδίου Διαχείρισης Λεκάνης Απορροής Ποταμών του Υδατικού Διαμερίσματος της Βόρειας Πελοποννήσου. Στην Πελοπόννησο, το Πανεπιστήμιο Πατρών, σε συνεργασία με την Αποκεντρωμένη Διοίκηση Πελοποννήσου, Δυτικής Ελλάδας και Ιωνίου, παρακολουθεί τις επιπτώσεις της κλιματικής αλλαγής και της υπερεκμετάλλευσης των υδατικών πόρων στην περιοχή του υπόγειου υδατικού συστήματος του ποταμού Λαρισσού, με στόχο τη βελτίωση της ποιοτικής και ποσοτικής κατάστασης του υπόγειου υδατικού συστήματος και τη δημιουργία γεωπύλης και ιστοσελίδας για τη δημοσιοποίηση των ερευνητικών αποτελεσμάτων του έργου. Στην Περιφερειακή Ενότητα Πέλλας, το Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας, σε συνεργασία με τη Δημοτική Επιχείρηση Ίδρευσης Αποχέτευσης Αλμοπίας, συντάσσουν ειδική υδρογεολογική υδροχημική μελέτη για την εκτίμηση της παρουσίας αρσενικού και λοιπών ρυπαντικών παραμέτρων σε υπόγεια και επιφανειακά υδατικά συστήματα της περιοχής. Στα νησιά Κάλυμνος, Ψέριμος, Τέλενδος, Σαντορίνη, Λέρος και Ήος υλοποιείται μια εκστρατεία ενημέρωσης που αναδεικνύει τις πιέσεις που υφίστανται τα υδάτινα σώματα και προβάλλει τη σημασία της βελτίωσης της κατάστασής τους. Παράλληλα, αναπτύσσεται ενημερωτικό υλικό που απευθύνεται στους κατοίκους και τους επισκέπτες των νησιών με οδηγίες και παραδείγματα καλών πρακτικών για την εξοικονόμηση, την προστασία και την αειφορική χρήση του νερού. Το πρόγραμμα διαχείριση υδάτων αποσκοπεί και στην ανάπτυξη των διμερών σχέσεων μεταξύ των δότριων χωρών και της Ελλάδας. Η συνεργασία, η δικτύωση και η ανταλλαγή γνώσης απαιτούν στρατηγικές ενίσχυσης των σχέσεων αυτών. Η επιπρόσθετη χρηματοδότηση για την ανάπτυξη διμερών προγραμμάτων και επαφών αποτελούν εχέγγυα για την πρόοδο των διμερών σχέσεων. Το πρόγραμμα έχει διαθέσει 100.000 ευρώ σε έργα που αφορούν διμερείς πρωτοβουλίες με 5 δημόσιους φορείς από τις δότριες χώρες: το Πανεπιστήμιο της Ισλανδίας, το Ινστιτούτο Ενεργειακής Τεχνολογίας, το Νορβηγικό Πανεπιστήμιο Επιστημών Ζωής, το Πανεπιστήμιο Εφαρμοσμένων Επιστημών της Νορβηγίας και την Εταιρεία Ίδρυυσης του Όσλου. Η Ελλάδα και οι δότριες χώρες μοιράζονται τις ίδιες αξίες και ιδανικά. Το όραμα να δουλέψουμε μαζί για μια πράσινη, ανταγωνιστική και χωρίς αποκλεισμούς Ευρώπη.